We have the pleasure to have with us Christos Karaoulis, the new president of the Federation of Cypriots in the UK. Thank Welcome. You. Thank you. Thank you very for much. Being here. Thank you for having me. And congratulations on your election. Thank you. Could you tell us a few things about the plans and the aims of the Federation? So at our core at the Federation, we have two goals. One, to continue to lobby on the Cyprus issue. And as part of doing that, we continue to show our solidarity and support for the president of Cyprus in his efforts to find a solution to the Cyprus issue in the new round of negotiations that are kicking off now with the leader of the Turkish Cypriot community, Mr. Akinci. And secondly, and equally importantly, to mobilize our community here in the UK. We have a wealth of Cypriots in the city, professionals, doctors, teachers, who we need to bring closer to the community. And more fundamentally, we need to get them actively engaged in the work of our federation and actively engaged in the Cypriot political parties. Whatever political party their preference is, they need to join and they need to get actively involved, because that's the only way that we're going to be able to exercise real pressure across the political spectrum to get the support of the British government to force a solution on the Cyprus issue. How do you aim? What is your plans for bringing this support into the Federation? So I think the ideas at the moment are very nascent, but I think what we need to do is to create the same vision and passion and communicate it to the wider Cypriot community that we did as an EBOMAC for the younger generation. We need to do it for the second and third generation in their 30s, 40s, 50s and 60s. Because I think if you can get people motivated, we've shown through EBOMAC that they will get involved in the Cypriot community. Now, I want to discuss it with my executive committee, with the secretariat, and with the wider Cypriot community over the course of the next 1 or 2 months. But I think at our core, that's where we need to be focusing on. Because if we can really mobilize our community here in the UK and advance it and promote it, it won't just be for the benefit of our community here, but it will also be to the benefit of Cyprus. Mm-hmm. How do you find the festival here? The Cyprus Wine Festival every year is an exceptional example of Cypriot traditions and cultures, and I think the fact that every year we seem to get a great turnout is another example of the fact that the second and third generation do feel pride and passion about their roots, and this is one example of how we can harness it. There are plenty more examples, and that's what we need to look and think very long and hard about. What's your message on that? Sorry? What's your message to Cypriots, Fred? My message to the Cypriot community is get involved with the Cypriot community. We need your support, we need your active involvement, we need your active engagement, because ultimately it's our collective efforts that are going to advance our community here in Cyprus, in the UK, and that are going to drive people and benefits in Cyprus. And one last plea I'd add is next Sunday, the 5th of July, at 3 o'clock outside the Turkish Embassy, we have our annual rally for Cyprus, and I would encourage everyone to turn up and show that as British-born Cypriots, the Cyprus issue remains one that is close to our heart. And as British-born Cypriots, we will continue to keep up the pressure on our government here in the UK to do whatever they can to foster a solution in Cyprus. Thank you very much. Thank you. Thank you for having me. Είμαστε εδώ με τον διευθυντή του Ελληνικού Ραδιοφώνου του Λονδίνου, τον LGR, ο οποίος έχει έρθει για να απολαύσει τα όσα προσφέρει η γιορτή του κρασιού. Κύριε Κυριακή, καταρχήν καλωσορίσατε. Ευχαριστώ, Βασίλη. Θέλω να σας ρωτήσω κάποια πράγματα έτσι, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς ο κόσμος ερχόμενος εδώ, αυτοί που έρχονται εδώ, θέλουν και ενδιαφέρονται να μάθουν για την απουσία του Ελληνικού Ραδιοφώνου του Λονδίνου, γιατί πάντοτε ερχόντουσαν εδώ και είχαν την ευκαιρία να συναντήσουν τους ηθήνοντες, τους παρουσιαστές, να μιλήσουν μαζί τους, να έχουν μια κουβέντα μαζί τους. Ήταν η επαφή με το κοινό, γιατί αυτή η διοργάνωση γίνεται πιο πολύ και για την επικοινωνία των παρήκων. Ένας από τους λόγους είναι αυτός, να έρθουν εδώ οι πάρικοι να επικοινωνήσουν, να μιλήσουν μεταξύ τους, να έρθουν σε επαφή, να απολαύσουν τα όσα προσφέρονται και επίσης να απολαύσουν το καλλιτεχνικό πρόγραμμα και να δουν τα εκθέματα. Ποιοι είναι οι λόγοι που το LGR απουσιάζει? Κοίταξε, Βασίλη, συνήθως είμαστε εδώ σχεδόν κάθε χρόνο. Φέτος δυστυχώς δεν μπορούσαμε να έρθουμε, διότι έχουμε μια μεγάλη πίεση, διότι θα έχουμε πολύ σύντομα
κάτι πολύ πολύ ευχάριστες εκπλήξεις από το LGA και τις οργανώνουμε. Μέχρι να τελειώσουμε δυστυχώς επιρροιστήκαμε να μην πάμε πουθενά, να μην κάνουμε δεξιώσεις, μόνο και τα μικρά τα παρτούκια, τα πάρτι που κάνουν, διότι έχουμε ορισμένες καταστάσεις που αλλάζουν και σύντομα θα έχουμε πολύ ευχάριστες εκπλήξεις. Γι' αυτό είναι ο λόγος. Είμαστε πολύ απασχολημένοι δυστυχώς όλοι μας. Προβλέπονται κάποια πράγματα τα οποία να ικανοποιούν το, γενικά όλο το φάσμα των ακροατών του LGA, γιατί το ακροατήριο είναι μεγάλο. Δεν ξέρω, δεν υπάρχουν αποδείξεις το πόσοι ακούνε τον σταθμό, όμως οι αποδείξεις των τελευταίων χρόνων απέδειταν ότι ήταν 100% ακροματικότητα. Και ο κόσμος ήταν ευτυχισμένος, χαρούμενος που είχε την επαφή και είχε τα όσα περίμενε να ακούσει από το ραδιόφωνο. Έχουν αλλάξει κάποια πράγματα, τα ξέρουμε, τα γνωρίζουμε όλοι μας, όμως γίνονται προσπάθειες από ό,τι αντιλαμβάνομαι, όπως είπες και εσύ, να αλλάξουν τα πράγματα, κάποιες εκπλήξεις, προς το τι, δηλαδή θα ικανοποιηθούν γενικά όλοι οι ακροατές του σταθμού, και οι παλιοί και οι νέοι, ή ποιες είναι αυτές οι προσπάθειες που γίνονται. Επέτρεψε μου να μην πολυλογήσω, διότι γίνονται διαπραγματεύσεις ακόμη, αλλά θα είναι πάρα πολύ καλές εκπλήξεις και θα ικανοποιεί τους πάντες. Και τους μικρούς και τους μεγάλους και τους αγγλόφωνους και όλα. Δεν πω παραπάνω, μέχρι 25 Αυγούστου θα έχουμε ορισμένες ανακοινώσεις. Αυτά μπορώ να πω. Κατά τα άλλα, η επίσκεψή σας εδώ είναι έτσι... Πάντα επισκέφτομαι τη γιορτή του κρασιού, να δω κόσμο, να ψουμνίσω, να χαζέψω, όπως κάνουμε όλοι, για να ακούσουμε την βύση μετά. Μάλιστα. Εμείς σας ευχαριστούμε. Ευχόμαστε όλα να πάνε καλά με τον σταθμό, γιατί ο σταθμός είναι κάτι το οποίο αγάπησε η επαρχία και το αναζητεί. Σας διαβεβαιώ, γιατί είμαι ένα γνωστό άτομο το οποίο με γνώρισε η επαρχία και με ρωτούν γιατί απουσιάζει ο σταθμός, με ρωτούν τι είναι το σταθμό μας, θα συνεχίσει να προσφέρει με αυτή την δύναμη. Θα συνεχίσει και θα έχουμε πολύ ευχάριστες εκπλήσεις. Περιμένετε ακόμα ένα μήνα, θα μάθετε. Είναι ευχάριστο αυτό που μας λες και είμαι σίγουρος ότι και οι τηλεθεατές μας θα χαρούν και θα περιμένουν τον Αύγουστο να έρθει για να ακούσουν αυτές τις ευχάριστες εκπλήξεις. Ευχαριστώ, Βασίλη. Σας ευχόμαστε να περάσετε καλά σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Hello, and I'm here with Eva from Ideal Move. How are you? I'm all right, you? I'm good. I'm happy to be at the Wine Festival. That's nice. and tell me a little bit about what your company does. We actually do lettings, and we also have a leasing company. So what we do with the lettings is we rent out a landlord's property for a year, and we just charge 2 weeks of rent for a whole year of letting, and we cover the references, drafting of contract, marketing the property, carrying out viewings. And with the leasing company, what we do is we rent big property off a landlord for 3 to 10 years, and we just rent out the rooms. And what we do, we actually have a 250 voucher for them. If they agree, they sign up a 2 years contract with us, and we can give them a 250 voucher, which is really good. So it's a nice little gift. Yeah, yes, it's a really good one, because there's no commission actually, and we do give them a guaranteed rent for 3 to 10 years, so they have nothing to worry about. And I think it's really, really good. We obviously have full management of the service as well. Mm-hmm. And yeah. So this is your first year at the Wine Festival. What are you hoping to achieve here today? I'm hoping to achieve enough landlords and tenants, of course, because I think that it would be great to work with, you know, Creek and Cypriot people. So we're looking forward to that, as we already have a few landlords and tenants. Yeah. So we're looking forward to that. That's our target. Right. Okay. Well, are you a new company, or how long have you been around? No, I think it's been for a few years. Yeah. I'm new it's been for a good few years. Okay. And where are you based? Where could people find you? We're based on in Stoke Newington, in N16. The address is 5 Stoke Newington Road, and the postcode is N16ABH. Okay. And you've got a website as well? We do actually, And people can just type the website in and find you, right? Yeah, if they type www.idealmovesuk.com, they can find the website. Thank you very much. Thank you, Eva. It was a pleasure talking to you. Good luck today. Thank you. Have a nice day. Yeah, you too. And enjoy Anna Vissi later on. Επί τη ευκαιρία που βρισκόμαστε εδώ σε αυτό τον χώρο,
Ο κύριος Ανδρέας Ευαγγέλου εκπροσωπεί κάποιο βιβλίο, τον συγγραφέα του βιβλίου, του κυρίου Χαμπή Αχνιώτη. Πες μας λίγα λόγια, κύριε Ευαγγέλου, για αυτό το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο είναι του Χαμπή Αχνιώτη, το οποίο είναι πολλά ωραία ποιήματα που έχει μέσα και είναι πολλά εξαιρετικά ποιήματα που είναι και να κρατήσουμε τα ήθη και τα έθιμά μας. Και το άλλο είναι «Κάμε παιδιά για τα ιστερινά σου». Και τα παιδιά τα οποία της τρίτης γενιάς είναι πολλά δύσκολο που δεν ξέρουν τα ήθη και τα έθιμά μας. Και προσπαθεί ο Χαμπής Αχνιώτης με τα ποίηματα του να κάνει την νεολαία να αγαπήσει τα ήθη και τα έθιμά μας. Και συνεννοηθήκαμε μαζί και επειδή είναι και τη γιορτή του κρασού, είπε να μου στείλει λίγα βιβλία, τα οποία τα βιβλία η τιμή είναι 20 λίρες το ένα. Αλλά εκείνος που θα το πάρει το βιβλίο θα ευχαριστηθεί πάρα πολύ, διότι τα ποίηματα του, όπως είπα, είναι πολύ ωραία, εξαιρετικά και είναι και συγκινητικά τα ποίηματά του. Όταν πάρουν ένα βιβλίο το οποίο θα το διαβάσουν, θα θέλουν και άλλα να τα διαβάσουν το βιβλίο αυτό. Και ο Χαμπής δεν μπορούσε να έρθει, δίχως έχει κάτι, δεν ξέρω, δεν μου είπε, αλλά δεν μπορεί να ταξιδέψει. Ιδιάλλως θα ήταν εδώ μαζί μας σήμερα. Αυτά είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Χαμπή που τα έστειλε τα βιβλία και θα προσπαθήσω να τον βοηθήσω να τα πουλήσουμε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ το Hellenic TV, η οποία πάντα δίνει το παρόν του σε αυτές τις εκδηλώσεις, τις οποίες είναι για την πατρίδα μας, που όλοι είμαστε για επιστροφή στα σπίτια μας. Κύριε Ανδρέα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Κάθε επιτυχία εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βασίλη, να είστε καλά, καλή εβδομάδα και καλό μήνα να φτάσουμε και καλή ελευθερία στην πατρίδα μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Hello, I find myself at Oak Insurance Properties. I'm here with, sorry, Services, Oak Insurance Services. I'm here with Barbara and Andrew. Hello. Hello. How are you? I'm very well, thank you. You? Good, good. You're here at the Wine Festival today, mm-hmm. and you're promoting your business. I'm going to say it again because I got it wrong for the camera. So Oak Insurance Services, tell me a little bit about you, what you offer and what you do. We do commercial insurance and property portfolios for let property. We also do owner-occupied house insurance and motor insurance. This is our second year at the Wine Festival where we were sponsoring Anna Vichy and last year we sponsored Vandy. Okay, we've got a special promotion on this time. If anyone mentions they saw us at the festival for the whole year, if they phone us up. Yep. We've got 1 month free insurance on the commercial and property portfolio insurance. Amazing. That's definitely going to draw people in. I hope so. Yeah. last year when you were here, you must have seen so many people coming to see your business. I mean, do you think it was a good success last year? And yeah, it wasn't too bad. Yeah. It wasn't too bad. I think a lot of people didn't come because of the World Cup. Right. So we're hoping for lots more people to come down this year because it's nice weather. And also to see Anna Vichy. Of course, yeah. Anna Vichy. Yeah. Yeah, we've seen her before. She's very good. I've said we sponsor Anna Vichy, and this is our second year of doing so with the singer, which last year was Vandy, and this year Vichy. Yeah. Thank you very much. Tell us where you're based. Where can we find you? We're based in Enfield. If you've got our leaflets, we're our telephone number, but we're also on the internet on our website at oakinsurance.co.uk. Yeah. Awesome. Thank you very, very much. It's been a pleasure. And have fun. Okay. We are here with Mr. Κάρι Κυριάκο. Κυριάκο. Θα πήγαινα εκεί στον Κυριάκος. Κυριάκος Κούσουλος. Και μάλιστα είσαι the director of happiness. Correct. Yeah? I love making people happy, especially when they put their glasses on, they say, wow. Yes. That's a nice thing. Okay. This is your seventh year you're coming here? Yeah. I'm a very, very proud Cypriot. I'm very, very proud to even though, maybe, I don't know if this is great for business, but if it helps our community get tighter, it's not a bad thing. Where are you based, Kyriago? In Enfield Town, opposite the train station. Okay. Do you have, plenty of Cypriots or, various other, We see a lot of all the nationalities, but Cypriots mainly.
because we make Cypriot coffee there. There's a tavli board. Oh, bravo. It's, I joke with people, they come in and maybe they're a bit early. I say, Rafame Mezedes. And they come and it's a nice thing. It's a family feel. Okay, and you won an award again, eh? Tell us about the previous awards you won, and then the latest one. Okay, I think my very first award. Do I speak to the camera? Hello. Yes, say hello to the camera. Behind that is the cameraman, the editor, the producer, is the makeup woman. Yes, and everybody else. Yes. Well, over 11 years, I've won lots of things. Okay. Some of my most proudest achievements is we take 50 young people a year, okay, and we do them work experience. We were finalists for best... 50 a year? One a week. So we take on 50 work experience students and we won the award for best work experience in the whole of England. So I'm very proud of that. Congratulations. Thank you very much. This one behind us, Small Greek Business of the Year. To think my papo, he came to this country with maybe £10, he didn't know any English. I'm very proud that it's taken three generations, but the Kasulus are doing something good. That's very nice. It's like an Oscar, you know what I mean? Yes. It's like, because... Maybe a BAFTA. A BAFTA, yes. Okay, so what are the plans do you have for the future for our, you know, audience? Well, if I'm really honest with you, yes, I would love to get into politics. Do you? You know Mahatma Gandhi? Yes. Mandela. Yes. These are the kind of people I aspire to be like. So if in 5 or 10 years time or 15 years to be a local politician, that would really make me happy to help others, yes, with my business knowledge, uh-huh, and my caring. I think I can make a difference. The best thing to do, the start is to become a member of a party. That's it. Yes. Well, I was an independent 4 years ago and I came third. So I have to decide, the blues or the reds? Yes. I have to decide. So you have to research in your area and see, are the blues more than the reds? And, you know, join the more, because what you need is to be elected. And then when you be elected, you help other people. Well, do you know, I didn't know this, but there's never been a Cypriot MP. I know that. It's disgusting. Yes, yes, yes. Well, maybe I'll be your first. Maybe, yes, and I wish you all the best. And I'll do everyone's glasses in the House of Parliament. Free. For free, yeah. At least you clean their glasses. I will clean everybody's glasses. Thank you for cleaning mine. It's my pleasure. And I can see the cameraman clearly now. It's my pleasure. Okay, it's been a pleasure to see you. Thank you for uniting our community. Thank you for being here. Thank you for supporting the wine festival. So... All the best to you. All the best to you too. Much. Thank you. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρισκόμαστε λοιπόν και πάλι, καλοί μου φίλοι τηλεθεατές, στο περίπτερο της SIDA UK, όπου θα μιλήσουμε με την Ιωάννα, η οποία Ιωάννα έχει σχέση με το Google και μια εκδήλωση που θα γίνει αύριο σε συνεργασία με τη SIDA. Θα μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες η ίδια όμως. Πέστε μας λίγα λόγια καταρχήν για τον εαυτό σας και τη σχέση σας με το Google. Καλησπέρα, ονομάζομαι Ιωάννα. Εργάζομαι για την Google τα τελευταία 4 χρόνια εδώ στο Λονδίνο. Αύριο θα συμμετάσχω στην μερίδα που οργανώνει, που με κάλεσε πολύ ευγενικά ο κύριος Νικολάου. Η μερίδα οργανώνεται από τη ΣΥΤΑ σχετικά με τον απόδημο ελληνισμό και το πώς οι νέες τεχνολογίες μπορούν να βοηθήσουν στο να εκμεταλλευτούμε και να αξιοποιήσουμε τον απόδημο ελληνισμό. Εδώ στο Λονδίνο αλλά και σε όλο τον κόσμο υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες και Κύπροι οι οποίοι έχουν καταφέρει πάρα πολλά πράγματα και ουσιαστικά ο απόδημος ελληνισμός είναι η βαριά βιομηχανία μας μετά τον τουρισμό. Οπότε πιστεύω ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία την οποία δεν την έχουμε εκμεταλλευτεί ακόμα και νομίζω ότι αύριο θα έχουμε μια πολύ καλή, ένα καλό ξεκίνημα να ξεκινήσουμε μια ωραία συζήτηση για το να δείξουμε εμείς που είμαστε εδώ πόσο όρεξη υπάρχει για να αξιοποιηθεί αυτό και το πώς μπορούμε να το προχωρήσουμε μπροστά σε συνεργασία με όσους ανθρώπους είναι πίσω στην Ελλάδα και στην Κύπρο και έχουν την όρεξη να υπάρξει μια τέτοια συνεργασία. Πιστεύω ότι αύριο θα είναι μια πολύ καλή συζήτηση και χαίρομαι πάρα πολύ που... για την ευγενική πρόσκληση από τον κύριο Νικολάου και από τη ΣΥΤΑ.
Πολύ ωραία. Πού προβλέπετε αυτοί που θα είναι οι δέχτες αυτών των μηνυμάτων που θα δώσετε, ποιοι νομίζετε ότι θα είναι? Οι δέκτες των μηνυμάτων θα είναι όλος ο Ελληνισμός, είτε βρίσκεται στη χώρα του είτε βρίσκεται εκτός. Γιατί πιστεύω ότι το θέμα ενδιαφέρει τους πάντες. Όλοι έχουν ένα άγχος για το μέλλον. Οπότε πιστεύω ότι αυτή η συνεργασία αρχικά θα απευθυνθεί στον κόσμο που βρίσκεται έξω και κατ' επέκταση σε αυτόν τον κόσμο που βρίσκεται στη χώρα του και έχει μία ανησυχία, και εμείς θα προσπαθήσουμε με κάποιο τρόπο να προσφέρουμε ό,τι γνώσεις έχουμε και ό,τι εμπειρία έχουμε για να τους βοηθήσουμε. Σας πάρει ευχαριστώ και εύχομαι κάθε επιτυχία σε αυτή ευχαριστώ την διόγκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να αποταθούμε λοιπόν και στον κύριο Νικολάου, ο οποίος είστε από την Κύπρο. Και προϊστάμενος των διεθνών σχέσεων. Και συνεχίζοντας από αυτά που είπε η φίλη Ιωάννα από την Google, την οποία θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά, όχι μόνο για τη συμμετοχή της, αλλά για τη συμβολή της γενικά στο να σχεδιαστεί η αυριανή εκδήλωση. Ξεκινώ από τη φράση που είχε πει, που μου άρεσε πάρα πολύ, η βαριά βιομηχανία του απόδημου ελληνισμού μετά την ναυτιλία των τουρισμών είναι ο απόδημος ελληνισμός. Δηλαδή, με τη βοήθεια των νέων τεχνολογικών, και ίσως η Google να είναι ένα καλό παράδειγμα που έχει τεχνολογίες, έχει εργαλεία, πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτά τα ανθρώπινα μυαλά, τα ελληνικά μυαλά ανά τον κόσμο. Σε κάθε νοσοκομείο, σε κάθε πανεπιστήμιο, σε κάθε μεγάλη εταιρεία. Υπάρχουν παντού τέτοια μυαλά. Άρα, ο στόχος μας εμάς και της CIDA UK και των οργανισμών σαν την Google, την EPOMAC, είναι να βρούμε, να βρούμε τρόπους να αξιοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία. Δηλαδή, είναι τεράστια η δύναμη, αν το σκεφτώ. Εσείς το ξέρετε καλύτερα, γιατί ζείτε εδώ και τόσα χρόνια στην Αγγλία, έχετε προσφέρει. Άρα, πολύ σημαντικό η αυριανή συνάντηση να είναι καλά οργανωμένη και να μπορεί να βγάλει τα σωστά αποτελέσματα για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε τα επόμενα βήματα. Γι' αυτό πιστεύω και ευχαριστώ όλα τα παιδιά, τόσο της Google που μας βοηθήσαν, τους άλλους city οργανωτές της Shell, το Reload the Cris και την κυρία Μαρία Δραμαλιώτου, και τα παιδιά όλα της CIDA UK, γιατί πραγματικά είχαμε τη βοήθεια τους, συνεχώς έχουμε τη βοήθεια τους, οπότε τους ευχαριστώ όλους ιδιαίτερα για τη στενή συνεργασία. Οπότε τώρα για το θέμα της Αγγλίας εδώ, εγώ λέω ότι θα μιλήσω λίγο από την πλευρά μου σαν Κύπρος, γιατί τα υπόλοιπα μπορεί να τα πει ο φίλος μου ο Ανδρέας, ο Σύφουνας εδώ. Πιστεύω ότι είναι υποχρέωση μας σαν Κύπρος, Μητρόπολη ενώ Λευκοσία, να στηρίξει αυτή την προσπάθεια. Δηλαδή αυτό το παράθυρο που έχουμε εδώ CIDA UK και είναι ένα γραφείο εκεί στο Southgate, μπορεί να μην το υπολογίζουν πολύ, αλλά κάνει πάρα πολύ δουλειά. Στέλνει πολύ καλά μήνυματα, έχει πολύ καλά νεαρά παιδιά και αυτό είναι ένα καλό μήνυμα. Οπότε εγώ θέλω να πω ότι πρέπει η Μητρόπολη να στηρίξει αυτή την εταιρεία, έχει πολλά περιθώρια να προχωρήσει, και ας αναπτύξουμε νέες υπηρεσίες, ας στηρίξουμε την παροικία και ας τους δώσουμε ότι υπάρχουν εργαλεία που μπορούν να κάνουν πιο παραγωγική και εύκολη τη ζωή τους. Είτε είναι πολιτισμός, είτε είναι ψυχαγωγία, είτε είναι επιχείρηση. Άρα μπορούμε, και όταν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε πολλά. Να σας ρωτήσω τώρα, είστε ευχαριστημένος γενικά από την ημέρα της παρουσίας της CIDA UK μέχρι τώρα? Είναι ικανοποιητική η ανταπόκριση? Νομίζω πάντα υπάρχουν περιθώρια ανάπτυξης, οπότε δεν θέλω να πω φτάσαμε το μέγιστο βαθμό. Είμαι πάρα πολλά, γιατί ξεκίνησε με μικρές επενδύσεις. Όλα τα παιδιά δουλεύουν κάτω από δύσκολες συνθήκες. Δεν είναι οι προϋποθέσεις, αλλά και οι συνθήκες που εργάζονται δεν είναι όπως στην Κύπρο. Είναι αρκετά δύσκολος ο ανταγωνισμός εδώ. Και με τη συμπαράσταση όμως της παροικίας, την οποία ευχαριστούμε, και τη δική σας ακόμα και χθες το πρωί, κάνετε μια μεγάλη συμβολή σε όλη αυτή την προσπάθεια. Και για μένα αυτό που κάνετε εσείς, που κάνουμε εμείς, που έκανε παλιά η Cyprus Airways, που κάνει η Παρηγιακή και άλλες οργανώσεις, αυτό σημαίνει αλληλοστήριξη και αυτό σημαίνει αλληλοβοήθεια για να πάμε ένα βήμα καλύτερα μπροστά. Τα μελλοντικά σχέδια ποια είναι? Εντάξει, προσπαθούμε να εντάξουμε την νεολαία σε όλη αυτή την προσπάθεια. Υπάρχουν και άλλα σχέδια? Ναι, ευχαριστώ πολύ για τη λέξη που είπατε νεολαία, γιατί όντως το μέλλον μας είναι νεολαία. Και εγώ χαίρομαι, γιατί όλα τα παιδιά της CIDA UK είναι νέοι και αυτό τους χαίρομαι, και ειδικά και με τον φίλο τον Ανδρέα που συντονίζει,
και το Σέργιο που μας απουσιάζει. Νομίζω ότι μπορούμε με την νεολαία να παίξουμε πάρα πολύ. Δηλαδή το μέλλον ανοίγει στην νεολαία. Η νεολαία είναι αυτή που ξέρει την τεχνολογία και μπορεί να χρησιμοποιήσει καλύτερα την τεχνολογία. Συνεπώς ότι το αποτέλεσμα θα είναι πολύ καλύτερο. Γι' αυτό οι επενδύσεις μας όλων νομίζω πρέπει να στρέφονται στη νεολαία για να μεγαλώσει σωστά, να είναι πιο κοντά στη Μητρόπολη με τα ήθη και τα έθιμα. Αλλά το άλλο που θέλω να πω είναι ότι η νεολαία είναι η γενιά, ειδικά η δεύτερη γενιά εδώ, η οποία ξέρει την κουλτούρα, την αγγλική. Αν την αξιοποιήσεις σωστά και αν επενδύσεις πάνω της, είναι αυτή που θα μπορεί να επηρεάσει σωστά οποιασδήποτε πολιτικές έχει αυτό το κράτος της Αγγλίας. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος. Κύριε Νικολάου, ευχαριστούμε πάρα πολύ και κάθε προσπάθειά σας να εύχομαι να εμπιστευτεί με επιτυχία και να σας ζούμε και στο μέλλον σε έτσι περιπτώσεις και να πιστεύουμε ότι ναι, οι προσπάθειες αυτές που κάνετε και στην αυριανή εκδήλωση με την αυτή την διοργάνωση να έχει αποτελέσματα τα οποία είναι αυτά που επιθυμείτε. Εντάξει, και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω προσωπικά και θέλω επίσης να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την ελληνική πρεσβεία εδώ, τον κύριο Γκίκα, τον πρέσβη μας, καθώς επίσης και την κυπριακή πρεσβεία, τον κύριο Νιπριβιάτη, καθώς και τον πρόξενο μας τον νέο, τον κύριο Κουκουλαρίδη, που από την πρώτη στιγμή πραγματικά μας το έχουν αγκαλιάσει και είναι αυτοί που θα βοηθήσουν. Γι' αυτό τους ευχαριστώ ιδιαίτερα. Να είστε καλά. Πολύ. Κύριε Σύφουνα, κοπιάστε. Ελάτε κοντά στο μικρόφωνο για να δούμε. Είναι η δεύτερη μέρα που βρίσκεστε. Βρισκόμαστε προς το τέλος της δεύτερης μέρας. Ναι. Η ανταπόκριση του κοινού πώς σας φαίνεται, πώς τη βρήκατε? Καταρχήν θα ήθελα εκ μέρους της ΣΥΤΑ UK, του παρακτήματος εδώ στην Παρικία, να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες προς όλη την Παρικία που στηρίζει τη ΣΥΤΑ UK διαχρονικά. Τώρα για το Wine Festival του 2015 θεωρώ ότι τα μηνύματα είναι ενθαρρυντικά. Έχει πάρα πολύ κόσμο και χθες και σήμερα νομίζω η προσέλευση είναι περισσότερη από πέρσι. Από δική μας πλευράς, όπως κάθε χρόνο έχουμε το περίπτερο μας, είναι καθήκον μας, είναι υποχρέωση μας να δηλώνουμε το παρόν μας στη μεγαλύτερη γιορτή της Παρικίας μας. Κάναμε συνδρομητές, συνεχώς έρχονταν πάρα πολλοί στο περίπτερο μας να ζητήσουν πληροφορίες. Εμείς τους βοηθήσαμε, τους εξυπηρετήσαμε, όπως διαφημίσαμε και στο LGR ότι θα έχουμε ελκυστικές προσφορές, το τηρήσαμε. Δώσαμε για όσους γράφτηκαν πελάτες μας αυτό το διήμερο δωρεάν το TV Box με όλα τα κανάλια από την Κύπρο και την Ελλάδα, και όσοι γράφτηκαν με τη γραμμή 3 μήνες δώρο το ενίκιο της γραμμής. Και νομίζω τουλάχιστον με 50 νέους πελάτες θα φύγουμε με το τέλος της εκδήλωσης σήμερα. Αυτό είναι πολύ ευχαριστώ. Λοιπόν, εύχομαι και σανότερα και κάθε επιτυχία στις προσπάθειές σας να εξαπλωθεί η προσφορά σας και οι υπηρεσίες σας να αυξηθούν και να έχετε ικανοποιητικά αποτελέσματα. Και εμείς το ευχόμαστε. Συνεχώς δουλεύουμε σκληρά και εγώ ως υπεύθυνος του Sales Department μαζί με την ομάδα μου με διάφορους τρόπους προσπαθούμε πάρα πολύ να φέρουμε νέους πελάτες μέσα και να μας μάθει η Παρικία. Η καλύτερη διαφήμιση είναι από στόμα σε στόμα και η σκληρή δουλειά, από όσο γνωρίζετε και εσείς, δεν είναι μόνο η διαφήμιση, η πληρωμένη διαφήμιση, καθώς και το support μας, η εξυπηρέτησή μας. Εκεί που στηριζόμαστε εμείς είναι στην άμεση εξυπηρέτηση, γιατί θεωρούμε τους πελάτες κομμάτι της ζωής μας, σαν οικογένειά μας, είναι μια μικρή οικογένεια η Παρικία, και ό,τι πρόβλημα έχουν, το πιο σημαντικό είναι όταν δηλωθεί το πρόβλημα, η υποστήριξη μας, η τεχνική υποστήριξη να είναι εκεί, να τους εξυπηρετήσει και να τους βοηθήσει για να διορθωθεί το πρόβλημα το συντομότερο. Ξανά θέλω να δώσω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Παρικία που μας στηρίζει διαχρονικά. Χωρίς αυτούς και την υποστήριξή τους η ΣΥΤΑ UK δεν θα υπήρχε. Όμως και από πλευράς δικής μας κάνουμε υπεράνθρωπες προσπάθειες. Δεν είναι λίγο πράγμα 13 άτομα προσωπικό να χειρίζονται 5.000 πελάτες. Αναγκαστικά και sales manager να είσαι και sales advisor να είσαι και τεχνικός να είσαι, θα κάνεις και 2 και 3 και 4 δουλειές ταυτόχρονα
που δεν είναι καν μέσα στις γνώσεις σου ή στα καθήκοντα σου, απλά για να βγει η δουλειά και να βοηθήσεις τον κόσμο. Μάλιστα. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε για τον κόσμο, από τον κόσμο για τον κόσμο. Σας ευχαριστώ και πάλι. Κάθε επιτυχία εύχομαι. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. New designs. What did you do here? We've just designed it a little bit differently from the original and giving it a unique flavor, especially for our customers. Hi, I'm Kay here at the Wine Festival. I'm here with Alex of Alexander's Opticians. I got that right, didn't I? Yeah, that's right. Alex Stefanidis, Alexander's Opticians. Joanna Trifonos, my optician. Now, Klis Panayodou, one of our old patients. And one of our existing still patients, yeah. I'll come back to you later to see if you've had a success story. But Alex, tell me a little bit about your opticians. Okay. I started with AS Opticians in Palmer's Green in 2000, right. Till 2006, and I came back 2013, mm-hmm. Forming Alexander's Opticians, and I bought our Anthony Wayman Opticians in Enfield 2 years ago, and last year we bought out MD Cooper Opticians in Edmonton. So we're here to serve the community. We offer full private and NHSI tests, and we have the largest selection of designer eyewear in North London, including Dolce & Gabbana, Jimmy Choo, Gucci, Tom Ford, Ray-Ban, yeah. And at great prices. You've got a wide selection here for people to see today. Are these on sale today? Or yeah, they're on sale. We've yeah. got great prices at the Wine Festival. Discounts on Ray-Ban, Jimmy Choo, yeah. Carreras. What can you do for me? What we can do for you? Yes. We can offer you a lovely pair of glasses. Oh, right. You can try one of the latest designs of Jimmy Choo, Armontis. Very nice. Very stylish. Very nice. Lovely on you. Thank you very much. So we have design eyewear at great prices. And brilliant. We offer a service, a great service, and top quality eye test. Joanna Trifonos, my optometrist at Anthony Wayman in Enfield and MD Cooper in Edmonton. Okay. She'll talk to you a bit about the importance of having an eye test. Brilliant. Okay, hi Joanna. Hi there. So as well as sort of offering great frames, it's important to look after the health of your eye. Right. So do a good thorough eye test, can pick things up like diabetes and high blood pressure. Yeah. So even if you don't need glasses, it's important to have a regular test. Good. So we're here promoting the importance of that as well. Yeah. Thank you. This is Neo. Neo. He's been a long-standing customer of ours. It's quite funny actually how I became a customer of this. Basically, I had an eye test at another optician's, and oh, yeah. I was prescribed glasses. Right. So I bought the glasses. A year later, I came across Alexander Opticians. So I had a test with Joe. And the funny thing is, I didn't actually need glasses, so I was cheated by another optician. Yeah, and in the end now, we've become good friends and great. Been with them for 5-10 years, and all the family goes to them and everything. And you don't need glasses, they're amazing, so good. Glasses, do you remember that when yeah, I bought the glasses? I remember. I had the glasses and now I've just got You're sitting. Not the only one. Yeah. I've met quite a few patients who yeah. have been missold glasses that they don't need yeah. or yeah. very minute prescriptions, and we're very honest, very straight. Quite yeah. a few companies. And we won't hard sell, we'll only offer patients glasses if they need them. Good, that's what we want to hear in the community, good yeah. honest people to help us, exactly. you know, especially with us with all the, well for me, I need glasses, contact? I do, yeah. and yeah, it's a different life when you've got, yeah. you know, a good pair of glasses or a good contact lenses. Yeah. Thank you very much, thank you, okay. and have Enjoy fun at the one, thank you, you too. Thanks. Thank you. Much.